Συνάντηση φορέων χθες στο εργατικό κέντρο με σκοπό την κοινή αντιμετώπιση του προβλήματος των πληστηριασμών και των κόκκινων δανείων, καθώς και το συντονισμό όλων των προσπαθειών που γίνονται είτε συλλογικά είτε μεμονωμένα. Αναμένει να δούμε τι αποφασίστηκε, σε ποια γραμμή κινήθηκαν, να το πω διαφορετικά, οι φορείς οι οποίοι είχαν κληθεί και χθες. Καλημερίζω τον πρόεδρο του εργατικού κέντρου Ηρακλείου, Στέλιο Βοριά. Καλημέρα. Καλημέρα κύριε Δουλειράκη, εσάς τους ακροατές. Λοιπόν, για πάμε στη χθεσινή ημέρα. Ναι, πραγματικά η ανταπόκριση για άλλη μια φορά όλων των κοινωνικών φορέων ήταν, θα έλεγα, αυτή που αρμόζει και έχουν δείξει όλα τα τελευταία χρόνια για μείζον κοινωνικά προβλήματα. Υπήρχε δηλαδή συμμετοχή από τους πάντες, παρουσία και του Περιφερειάρχη Κρήτης του κ. Αρναουτάκη και του Αντιπεριφερειάρχη του κ. Σιριγωνάκη και παρουσία, θα έλεγα, δεκάδων πολιτών που βρίσκονται σε δύσκολη θέση, παρουσία συλλογικοτήτων, παρουσία της Ένωσης Ηρακλείου και μια σειρά έτσι μεμονωμένων περιπτώσεων που δείχνει την τραγική κατάσταση. Αυτό που ζητάμε ως φορείς άμεσα είναι να σταματήσουν οι πληστηριασμοί εδώ και τώρα και να υπάρξει μια νομοθετική ρύθμιση προστασίας όχι μόνο της πρώτης κατοικίας αλλά και της μικρομεσαίας επιχειρηματικότητας, καθώς επίσης και των αγροτών και των κτηνοτρόφων μας. Είναι τραγική η κατάσταση. Ξέρουμε ότι αυτοί οι άνθρωποι δεν ήταν μπανταξίδες, συγγνώμη για την έκφραση. Βρεθήκανε λόγω των καταστάσεων σε τραγική κατάσταση, γιατί είτε χάσαν τη δουλειά τους, είτε χάσαν τη ρευστότητά τους σε επιχειρήσεις, είτε οι αγρότες με την απότομη αύξηση των πρώτων υλών και μια σειρά τέτοιων ζητημάτων. Εμείς αυτό που ζητάμε είναι το αυτονόητο, να υπάρξουν τέτοιοι διακανονισμοί που να μπορούν και προστασία να ανταπεξέλθουν όλοι και όχι να βλέπουμε να ξεπουλούνται από τις τράπεζες τα funds στις τάξεις του 7 με 10% του δανείου, ενώ προτάσεις διακανονισμούς παλιότερα δεν κάνανε με βάση τις ανάγκες τους ποτέ οι τράπεζες προς τους δανειολήπτες. Είναι τραγική η κατάσταση. Είπαμε ότι οι προτάσεις θα πρέπει να τις συγκεντρώσουμε των φορέων μέχρι τις 13 του μήνα και στόχος είναι να κατατεθεί στις 22 του μήνα στο Περιφερειακό Συμβούλιο η απόψη των φορέων και να ενημερωθεί τόσο η κυβέρνηση αλλά και γενικά όλοι οι τοπικοί φορείς. Όπως επίσης αποφασίστηκε να κάνουμε παρεμβάσεις όλοι μας στα τριτοβάθμια όργανα, είτε λέγεται ΓΕΣΕΕ, είτε λέγεται ΓΕΣΕΒΕ, είτε οτιδήποτε άλλο λέγεται, έτσι ώστε να πάρει πανελλήνιες διαστάσεις, γιατί το πρόβλημα, κυρία Δουλειάκη, είναι πάρα πολύ σοβαρό και κλονίζει όχι μόνο νοικοκυριά, αλλά μικρομεσαίες επιχειρήσεις και αγρότες και κτηνοτρόφους. Εδώ βάλει τον οικογενειακό προϋπολογισμό, βάλει το ίδιο το σπίτι, την ουσία και τη ζωή τόσων ανθρώπων, αλλά βάζετε εδώ κάποια χρονοδιαγράμματα. Λέτε προστασία και τον ευάλωτο νοικοκυριών. Αυτό το οποίο γνωρίζουμε είναι ότι σε πληστηριασμούς πάνε και τα ευάλωτα νοικοκυριά, αλλά και με μια ημερομηνία μέχρι 13 του μήνα, 13 του Μάρτη, να έχουμε συγκεντρώσει τις προτάσεις των φορέων, γιατί θέλουμε να μπει το θέμα αυτό στο Περιφερειακό Συμβούλιο 22 του μήνα. Τι δηλαδή περιμένετε από το Περιφερειακό Συμβούλιο? Αυτό που περιμένουμε είναι να πάρει διαστάσεις σε επίπεδο νησιού αρχικά, έτσι ώστε, θα έλεγα, μετά να, με αυτή την προσπάθεια που είπα προηγουμένως, να πάρει και πανελλήνια διάσταση, γιατί είναι τεράστιο το πρόβλημα και αφορά όλη τη χώρα, αλλά να φανεί ότι έχουμε πλάι μας και εμπράκτος και την περιφέρεια που την έχουμε και αυτό αποδείχθηκε και χθες με την παρουσία του ίδιου του περιφερειάρχη μας, αλλά να κάνουμε και δράσεις οι οποίες θα είναι ενημέρωσης τόσο της τοπικής αυτοδιοίκησης πρώτου βαθμού όσο και του δεύτερου, δηλαδή της περιφέρειας. Μάλιστα. Από εκεί και πέρα τώρα αυτό που ζητάμε είναι άμεσα να γίνουν αυτή η νομοθετική ρύθμιση. Πρέπει να καταλάβει η κυβέρνηση ότι πρέπει να προστατευτούν τα ευάλωτα αυτά νοικοκυριά, γιατί σε άλλη περίπτωση θα υπάρξουν κοινωνικές αναταραχές και ήδη κοινωνική έκρηξη, θα έλεγα, και ήδη αποφασίστηκε από όλους τους φορείς ότι αν δεν εισακούμε θα προχωρήσουμε ακόμα και σε κινητοποιήσεις, γιατί δυστυχώς σε αυτόν τον τόπο βλέπουμε από τη μια μέσα σε μερικούς μήνες, κυρία Δουλειεράκη, να
εγκαταστήσετε το ψηφιακό σύστημα πληστηριασμών, έτσι ώστε να διευκολυθούν τα φαντ να προχωρούν, και το ηλεκτρονικό σύστημα ασφαλείας των τρένων, εδώ και 20 χρόνια δεν έχει εγκατασταθεί ακόμα. Και εκεί δεχόμαστε ακόμη και πρόστιμα. Μάλιστα. Δώστε μου λίγο. Ένωση. Βεβαιότατα να καλημερίσω και τον κύριο Λεκάκη από την ΟΕΒΕΝΗ. Καλημέρα σας, πώς είστε? Καλή σας μέρα, κύριε Βιβιεράκη. Κοινωνική έκρηξη, ανθρωπιστική κρίση που μας λέει ο κύριος Βοριάς. Είναι τα σπίτια, είναι οι ευάλωτοι δανειολήπτες, είναι τα νοικοκυριά, είναι και οι επιχειρήσεις οι οποίες βρίσκονται σε πολύ δύσκολη θέση, έτσι. Βεβαίως, κυρία Βιβιανάκη. Δυστυχώς, από το 2008 και μετά που επικράτησε η κρίση στη χώρα μας και μετά τις ανεπάλληλες, τα ανεπάλληλα προβλήματα που δημιουργήθηκαν στην οικονομία, όχι μόνο από την κρίση αλλά και από την πανδημία και το ενεργειακό κόστος το οποίο υπήρχε μετά και τον πληθωρισμό, δυστυχώς οι ευάλωτοι δανειολήπτες αυξάνονται αντί για να μειώνονται, παρότι σε όλες τις προβλέψεις που είχαν δώσει από την πλευρά της πολιτείας. Δυστυχώς οι τελευταίες αυξήσεις των επιτοκίων θα φέρουν καινούργια κόκκινα δάνεια, καινούριους καταναλωτές να χρωστάνε στις τράπεζες και στα φαντς, και επαγγελματίες βέβαια σε μια πάρα πολύ δύσκολη κατάσταση να ανταπεξέλθουν στις υποχρεώσεις τους, είτε τις δανειακές είτε τις ασφαλιστικές και φορολογικές. Πόσο αντέχετε? Αυτό δυστυχώς νομίζω ότι μπορεί να είναι και το ίσως να είναι και το ανέκδοτο της ημέρας. Δυστυχώς δεν αντέχουμε, κυρία Δουγεράκη, και τα προβλήματα είναι πάρα πολλά. Αυτό που είπαμε και χθες το βράδυ στη σύσκεψη των φορέων είναι ότι δυστυχώς η πολιτεία καθυστερεί επανειλημμένα. Φαίνεται και στα κόκκινα δάνεια, φαίνεται και στο δυστύχημα το οποίο έγινε την προηγούμενη εβδομάδα, ότι δεν προχωρεί η κυβέρνηση και η πολιτεία γενικότερα σε νομοθετήματα τα οποία θα μπορέσουν να βοηθήσουν τους πολίτες της αυτής της χώρας. Μιλάτε για μια σειρά από οικονομικά μέτρα, φορολογικά μέτρα, έτσι ώστε να μπορέσει να ανακουφιστεί ο κόσμος, θέλετε να πείτε, βεβαίως, για να καταφέρει στη συνέχεια να είναι και εντάξει σε ό,τι βεβαίως έχει να κάνει με τις δικές του τις υποχρεώσεις. Βεβαίως. Γιατί όπως είπε πριν από λίγο και ο κύριος Βοριάς και ζήτησε μάλιστα και συγγνώμη, δεν είναι όλοι μπαταχτσίδες. Όπως ενδεχόμενα κάποιοι θα ήθελαν να λένε ή λένε, αλλά αυτή η βέη αλλαγή σε ό,τι έχει να κάνει με τα οικονομικά του καθενός από εμάς έχει φέρει και αυτό το αποτέλεσμα, έτσι δεν είναι? Βεβαίως, κυρία Γεράκη, και μην ξεχνάμε ότι με νόμο η κυβέρνηση, όταν ήρθε η οικονομική κρίση στη χώρα μας, μείωσε τους μισθούς με αποτέλεσμα να μειωθεί η κατανάλωση, άρα δεν προχώρησε σε μέτρα έτσι ώστε να βοηθηθούν όλοι αυτοί οι άνθρωποι που έχασαν τις δουλειές τους και είδαν και τους μισθούς τους να μειώνονται στο μισό για να μπορέσουν να πληρώσουν τις ανταπεξέλθουσες υποχρεώσεις τους. Ήταν αναμενόμενο και η οικονομία είναι μια αλυσίδα. Όταν ένας κρίκος της αλυσίδας σπάσει, και δυστυχώς ο κρίκος αυτός έσπασε μέσα στην οικονομική κρίση, δεν αναπληρώθηκε από κάποια άλλα μέτρα τα οποία θα έπρεπε να είχαν ψηφιστεί τότε και όχι σήμερα. Mm-hmm. Γιατί ακόμα και σήμερα, αν ψηφιστούν, ίσως να είναι και αργά. Δεν βλέπουμε καμία διαφοροποίηση. Εμείς το ζητάμε πάρα πολλά χρόνια. Δεν λειτουργήσε τίποτα από αυτά τα μέτρα τα οποία έχει εξεγγείλει το προηγούμενο διάστημα οι κυβερνήσεις όλες, όχι η σημερινή κυβέρνηση. Είτε εξοδικαστικός ήταν αυτός, είτε πτωχευτικός νόμος. Δεν έχει λειτουργήσει τίποτα και δυστυχώς όλη η κοινωνία κρέμεται από μια κλωστή και από ανθρώπους οι οποίοι δεν λογαριάζουν ούτε τον ανθρώπινο πόνο, αλλά ούτε και τον ανθρώπινο αγώνα που έχει γίνει τόσα χρόνια για να δημιουργηθούν όλα αυτά που δημιουργήθηκαν. Καθυστερήσεις σε σχέση με άλλες αποφάσεις, βλέπε αποφάσεις Άριου Πάγου, μέσα σε πόσες ημέρες πήρανε την απόφαση, κύριε Βοριά, σε ό,τι έχει να κάνει με τους πληστηριασμούς αλλά και την υλοποίηση των πληστηριασμών, έτσι 12 με 14 μέρες. Βεβαίως, κύριε Γεράκη, και αντίθετα βέβαια βλέπουμε τα προηγούμενα χρόνια τους δανειολήπτες να καταφεύγουν στα δικαστήρια, είτε με τον νόμο Κατσέλη είτε με τον νόμο Σταθάκη, ο οποίος ήταν το προηγούμενο διάστημα υπήρχαν, να έχουμε δίκες οι οποίες διαρκούν 2, 3, 4, 5, 6, δεν ξέρω, έχουμε χάσει το λογαριασμό πλέον χρόνια για το να μπορέσουν αυτοί οι άνθρωποι να ανακουφιστούν, να
εντός εισαγωγικών. Εσείς λέτε, επειδή μας είπε ο κύριος Βοριάς ότι θα τοποθετηθείτε, κύριε Βοριά, ένα λεπτό μόνο να πάρω την απάντηση στο ερώτημα που θέλω να κάνω στον κύριο Λεκάκη. Είπε ο κύριος Βοριάς ότι μέχρι 13 του μήνα θα πρέπει να συγκεντρώσετε και τις δικές σας τις προτάσεις όλοι οι φορείς, διότι θέλετε να κατατεθούν στο Περιφερειακό Συμβούλιο και να περάσει το θέμα στο Περιφερειακό Συμβούλιο 22 του μήνα, να υπάρχει ένα ομόφωνο ψήφισμα για να μπορέσετε να το προχωρήσετε και παραπάνω, φαντάζομαι πολιτική ηγεσία, τριτοβάθμιμα όργανα κλπ. Όπως ακούσαμε. Πριν από λίγο, ωστόσο, είπατε ότι ακόμα και μέτρα, ωστόσο, τώρα να ληφθούν, φαίνεται φορολογικά μέτρα, οικονομικά μέτρα, φοβάμαι μήπως είναι και αργά. Άρα, πού κινείστε? Σίγουρα θα είναι ανακούφιση. Βεβαίως και το είπατε, θα είναι, ίσως να είναι και πολύ αργά. Συνήθως είναι αργά γιατί ήδη έχουν χαθεί αρκετές περιουσίες. Αυτό εννοούσα πριν, όταν είπα ότι είναι, ίσως να είναι και αργά. Ήδη αρκετά σπίτια και αρκετές επιχειρήσεις δυστυχώς έχουν κλείσει, είτε έχουν πάρθει σε πληστηριασμούς από άλλους ανθρώπους, είτε έχουν επιστρέψει στις τράπεζες, και αυτό είναι δύσκολο να επιστρέψει. Άρα λοιπόν θα πρέπει να μονοτεχθεί σήμερα, και αυτό που αποφασίστηκε και εχθές είναι ότι θα πρέπει να ζητηθεί από την πλευρά της κυβέρνησης με κάποιο νόμο να σταματήσει σήμερα τους πληστηριασμούς μέχρι να δοθεί οριστική λύση για το πώς θα διευθετηθούν όλα αυτά τα κόκκινα δάνεια τα οποία έχουν πέσει στα χέρια των Σε στερνή μου γνώση να σε είχα πρώτα. Κύριε Βοριά. Κοιτάξτε, εγώ θα αναφερθώ σε αυτό που είπατε. Σε λίγες μέρες η απόφαση του Αρείου Πάγου. Δυστυχώς, από ό,τι έχει αποδειχθεί σε αυτή τη χώρα, οτιδήποτε έχει να κάνει με φορείς πρακτικό υλοποιείται άμεσα. Σε οτιδήποτε αφορά πρόνοια ή την ασφάλεια των πολιτών, υλοποιείται σε χρόνια. Εδώ πέρα 20 χρόνια τώρα δεν έχει υλοποιηθεί, όπως είπα προηγουμένως, το ηλεκτρονικό σύστημα ασφάλειας των τρένων, ενώ σε μόλις λίγους μήνες εφαρμόστηκε το ηλεκτρονικό σύστημα των πληστηριασμών. Βλέπουμε να προχωρούν στα ευάλωτα νοικοκυριά σε πληστηριασμούς κατά σχέσεις, ενώ δεν είδαμε ποτέ αντίστοιχο να γίνει κάποιος πληστηριασμός σε όλους αυτούς που υπουργούς που διατέλεσαν διαχρονικά, που ζημιώσανε το ελληνικό δημόσιο, που δεν εφαρμόσανε το ψηφιακό σύστημα και χαθήκανε ζωές νέων ανθρώπων στα Τέμπη, όπως χαθήκανε και στο Μάτι, όπως χαθήκανε και στην Ηλία, όπως χαθήκανε και στο Σεμίνα, και μια σειρά τέτοιων ζητημάτων, και παίζουν με τα όρια της κοινωνίας. Και πολύ φοβάμαι, το είπα προηγουμένως, όχι μόνο η κοινωνική έκρηξη, αλλά πολύ φοβάμαι, γιατί το συζητήσαμε και αυτό μαζί με τον κύριο Λεκάκη και προβληματιζόμαστε και με τους άλλους φορείς, ότι θα δούμε πάλι φαινόμενα που είδαμε στις αρχές της κρίσης, όπου ανθρώποι αυτοκτονούσαν, ειδικά από τη μικρομεσαία επιχειρηματικότητα, έχοντας εγκλωβιστεί σε μια διαδικασία που τους πνίξανε τους ανθρώπους λόγω της έλλειψης ρευστότητας, που ήταν κλειστές τις πόρτες των τραπεζών, και αυτοί που την πληρώσανε ουσιαστικά ήταν αυτοί που σεβόντουσαν τους προμηθευτές, τους πληρώνανε τους εργαζόμενους, με αποτέλεσμα να έχουν μια έλλειψη ρευστότητας και να πνιγούνε. Η κατάσταση είναι πολύ τραγική και θα γίνει και πιο τραγική. Ο κ. Λεκάκης πολύ σωστά το είπε, ότι με την αύξηση των επιτοκίων θα έχουμε νέο κύμα κόκκινων δανείων. Γιατί, για να καταλάβουν οι Κροατές, μόνο αυτές οι αυξήσεις, ένα στεγαστικό δάνειο στη δόση μπορεί να έχει μια αύξηση μέχρι και 150 ευρώ. Υπάρχουν περιπτώσεις, γιατί οι δόσεις στα στεγαστικά δάνεια είναι πολύ μεγάλες, και άντε να ανταποκριθούν με αυτούς τους μισθούς που έχουμε, με την ακρίβεια που τρέχουν, με τη βαριά φορολογία που υπάρχει στη μικρομεσαία επιχειρηματικότητα, που να σημειωθεί ότι είναι η ροχοκοκαλιά της απασχόλησης, αλλά και του πρωτογενή τομέα που δίνει τόσες υπεραξίες στην απασχόληση και στην οικονομία. Λυπάμαι για αυτές τις καθυστερήσεις, έτσι όπως γίνονται μέχρι σήμερα, έτσι όπως κινείται η ελληνική πολιτεία και οι υπηρεσίες της από την Αθήνα μέχρι και την περιφέρεια πανελλαδικά, για να φτάνουμε σε αυτό το σημείο. Μία κρίση και προβλήματα τα οποία υπάρχουν εδώ και πάρα πολλά χρόνια, ενέργειες που δεν έχουν γίνει εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Ακόμα και το Περιφερειακό Συμβούλιο με καθυστέρηση έρχεται να βάλει αυτό το θέμα, θα σας πω, μέσα στην συζήτησή του 22 του μήνα, διότι από τον Οκτώβρη του 2016 υπάρχει επιστολή Περιφερειακού Συμβούλου που λέει
λέει ότι ποια είναι τα επίσημα στοιχεία της Ελστάτ. Ένας στους δύο Έλληνες ζει κάτω από τα όρια της φτώχειας, μην έχοντας πρόσβαση σε αγαθά ανάγκης, ότι η καθημερινότητα είναι πάρα πολύ δύσκολη, ότι υπάρχουν θέματα με την πρώτη κατοικία και τις επιχειρήσεις, ότι η αγριότητα του να πεταχθούν οικογένειες στο δρόμο είναι νόμος του κράτους. Επιστολή με την οποία ζητείται σε ό,τι έχει να κάνει με τους πληστηριασμούς να περάσουν στο Περιφερειακό Συμβούλιο, γιατί υπάρχουν πολύ σημαντικά θέματα, αλλά δυστυχώς με 7 χρόνια καθυστέρηση περνά από το θέμα από το Περιφερειακό Συμβούλιο. Θα μου πείτε καλή οργά παρά ποτέ, αλλά είμαστε μέσα σε εκείνο το πλαίσιο που λέει γενικότερα καθυστερήσεις και το πόσο αργά είναι τα δικά μας τα ανακλαστικά, κύριε Λεκάκη και κύριε Βόρεια. Αυτό. Κυρία Δουγεράκη, εγώ θέλω να πω κάτι, ότι το μόνο που μας σώζει σε αυτή τη χώρα είναι οι ανθρώποι της, και αυτούς τους ανθρώπους θα πρέπει να δούμε. Δυστυχώς οι κάθε κυβερνήσεις βλέπουν το πρόβλημα σε αριθμούς. Θα πρέπει να ξέρουμε ότι αυτή τη στιγμή, και υπόθηκε και χθες το βράδυ στη συνάντηση, ότι περίπου γύρω στα 4 εκατομμύρια Έλληνες δυστυχώς χρωστάνε αυτή τη στιγμή είτε σε τράπεζες είτε σε ασφαλιστικά και φορολογικά ταμεία. Καταλαβαίνουμε ότι το πλήθος του κόσμου είναι πάρα πολύ μεγάλο, και γι' αυτό και είναι και ο φόβος και αυτό που εκφράστηκε για την κοινωνική έκρηξη. Ο κόσμος δεν χρωστάει γιατί θέλει να χρωστάει. Τον υποχρεώσαν να χρωστάει, και αυτή τη στιγμή λοιπόν η πολιτεία θα πρέπει να αναλάβει τις ευθύνες της και να βοηθήσει τον κόσμο αυτόν που τον υποχρέωσε να χρωστάει χωρίς να θέλει και να μην μπορεί να κοιμηθεί το βράδυ. Αυτό και μόνο αυτό νομίζω ότι φτάνει για να σκύψει η πολιτική μας, όλη η πολιτική μας, στο τεράστιο αυτό κοινωνικό πρόβλημα που έχει δημιουργηθεί το τελευταίο διάστημα. Μια τελευταία κουβέντα από εσάς, κύριε Βοριά, για να σας αποχαιρετήσω. Σημασία είναι να καταλάβει ο κόσμος ότι και έχει τη σημασία του, γιατί όταν βρίσκεται σε μια τέτοια τραγική κατάσταση που επίκειται ένας πληστηριασμός είτε στο σπίτι του είτε στην επιχείρησή του, ότι υπάρχουν ανθρώποι που στέκονται δίπλα του. Εμείς δίνουμε τον αγώνα μας. Ο μοναδικός αγώνας που είναι χαμένος είναι αυτός που δεν δίνεται, και ευελπιστούμε ότι με αυτόν τον τρόπο θα δώσουμε λύσεις, θα ακουστούμε, γιατί θέλει δεν θέλει η κυβέρνηση, όταν έχει το σύνολο της κοινωνίας απέναντί της, οφείλει να ανταποκριθεί. Μάλιστα. Κύριε, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλημέρα σας. Μέσα σε από τον 984.